συνάντηση και αρχή της διαβούλευσης για το θέμα της φορτοεκφόρτωσης. Ένα πρόβλημα το οποίο νομίζω πως και αυτό το ανοίγει η νέα Δημοτική Αρχή στη λογική με διαβούλευση και συνομολόγηση να το λύσει. Νομίζω πως είναι γνωστό και όχι μόνο εξαιτίας του flyover, αλλά γενικώς η φορτοεκφόρτωση καθ' όλη τη διάρκεια του 24ωρου δημιουργεί προβλήματα τα οποία πρωτίστως αντιμετωπίζουν οι πολίτες αλλά και οι επαγγελματίες, οι οποίοι δικαίως βλέπουν να μειώνεται η αγοραστική κίνηση όταν ο πολίτης απογοητεύεται και δεν έρχεται στο κέντρο αναζητώντας άλλες αγορές. Πρέπει επομένως να λύσουμε το ζήτημα αυτό, να το λύσουμε με συνεννόηση, να το λύσουμε με συζήτηση, να το λύσουμε με διάλογο. Και με χαρά σήμερα είδα ότι ήρθαν όλοι οι φορείς, είναι η πρώτη συζήτηση, θα ακολουθήσει μια δεύτερη συνάντηση με την εφοδιαστική αλυσίδα, θα ολοκληρώσουμε τη συζήτηση με τους πάντες, ώστε να πάμε γρήγορα και όχι σε ένα συνεχή διάλογο. Η πόλη πρέπει να σταματήσει να συνδιαλέγεται γενικώς, αλλά να αποφασίζει, να διαβουλεύεται και μετά να υλοποιεί. Σε αυτή τη φάση λοιπόν είμαστε. Νομίζω ότι περίπου στο τέλος του μήνα θα είμαστε έτοιμοι να ανακοινώσουμε. Με χαρά είδα σήμερα ότι όλοι οι εκπρόσωποι των φορέων με επίταση βάζουν το ζήτημα ότι πρέπει να τεθούν κανονιστικές διατάξεις, κανονισμοί και να εφαρμοστούν κυρίως, γιατί κανονιστική διάταξη έχουμε για το θέμα αυτό, αλλά ήρθε η ώρα με συνεννόηση να την εφαρμόσουμε. Άρα λοιπόν ξεκινήσαμε και με τον διάλογο και τη διαβούλευση θα πάμε όλοι μαζί όπως πρέπει και ο Δήμος θα πρέπει να συνθέτει τις διαφορετικές προσεγγίσεις, οι οποίες όμως δεν πάβουν να έχουν ένα κοινό στόχο. Και ο στόχος είναι να γίνει η ζωή του πολίτη πιο εύκολη και ο επαγγελματίας να έχει πιο παραγωγική την δραστηριότητά του. Δήμαρχε, εκτός από το ωράριο φορτοεκφόρτωσης, θα συζητήσετε με τους φορείς, θα διαβουλευτείτε και για τα πασαλάκια ή αυτό αφορά αποκλειστικά και μόνο το Δήμο? Τα πασαλάκια είναι μέρος, καταρχήν η διαβούλευση αφορά τα πάντα και τους πάντες. Το διάλογο δεν έχασε κανένας. Αυτό που έχω να πω όμως, τα πασαλάκια, τα οποία είναι μέσα στις άμεσες ανάγκες, αλλά και μέσα στις προϋποθέσεις για ένα από τα προβλήματα που πρέπει να αντιμετωπίσουμε στο κυκλοφοριακό, πρέπει να είναι προϊόν συγκοινωνιακής μελέτης, κάτι η οποία έχει γίνει και στην οποία θα προχωρήσουμε μόλις τα προμηθευτούμε, διότι όπως ξέρετε τα οικονομικά του Δήμου δεν είναι και στην καλύτερη ανθυρή κατάσταση όπως την παραλάβω. Λίγο που είπατε συγκεκριμένα, γιατί δημιουργούνται πρόβλημα στις οικοδομές για τον ανεφοδιασμό. Γιατί δεν μπορεί να πάει, ας πούμε, ένα βιντεοφόρο για να ανεφοδιάσει πετρέλαιο οικοδομή. Υπήρχε αυτό το πρόβλημα στη Λεωφόρο Στρατού. Προφανώς, που δεν το έχει εξετάσει. Προφανώς όπου υπάρχουν κάποια ειδικά προβλήματα, αυτά θα αντιμετωπίζονται. Αλλά γενικά, αν πρέπει να υπάρξουν πασαλάκια σε κάποιες οδεύσεις ή σε κάποιες αρτηρίες, νομίζω πως αυτό μας το λέει η συγκοινωνιακή μελέτη, μας το λένε οι ανάγκες. Τα προβλήματα είναι για να διορθώνονται όπου υπάρχουν ειδικώς. Δήμαρχε, στην έναρξη της διαβούλευσης μιλήσατε για ένα σχέδιο βιώσιμης μεταφοράς εμπορευματικής λύσης και είπατε χαρακτηριστικά ότι ήρθε η ώρα η Θεσσαλονίκη να το διεκδικήσει. Τι ακριβώς πρόκειται? Πρόκειται για αυτό που λέμε. Η λύση στις εμπορευματικές διαφορές είναι να δημιουργηθούν οι χώροι αποθήκευσης. Αυτό όμως θέλει μια μελέτη, θέλει να βρεθούν χώροι, θέλει μια κατασκευή. Είναι μια δουλειά η οποία απορώ γιατί δεν έχει γίνει στην πόλη μας τόσα χρόνια. Ήρθε η ώρα όμως να τη σχεδιάσουμε. Αυτό θέλει ένα σχεδιασμό, θέλει μια μελέτη και προφανώς μετά θέλει και κεφάλαια για να υλοποιηθούν. Για να το πω απλά για τους συμπολίτες μου, ότι το ζήτημα της φορτοεκφόρτωσης στο ιστορικό κέντρο ή στα ιστορικά κέντρα όλων των ευρωπαϊκών πόλεων λύνεται πρώτον με μια κανονιστική διάταξη και με έναν κανονισμό που θα εφαρμόζεται, αλλά λύνεται και σε έναν μακροπρόθεσμο ή μεσοπρόθεσμο, θα έλεγα πιο σωστά, σχεδιασμό, όπου δημιουργούνται χώροι προσωρινής αποθήκευσης, είναι τα logistics δηλαδή που δημιουργείς, προκειμένου εκεί να γίνεται η πρώτη αναπόδηση και μετά πιο γρήγορα να πηγαίνουμε στην καλύτερη φορτοεκφόρτωση, ας πούμε, και διασπορά. Αυτό θέλει μελέτη και θέλει έργο. Άρα λοιπόν πρέπει να αρχίσουμε να ψάχνουμε να βρούμε τους πόρους και να αρχίσουμε τις μελέτες για το θέμα αυτό.
Κατά τη διάρκεια της διαβούλευσης θα συζητηθεί δηλαδή και αυτό το σχέδιο. Αυτό είναι ένα σχέδιο που αφορά τους ειδικούς και τους επιστήμονες. Δεν είναι θέμα, γιατί εδώ μερικές φορές τα θέματα όταν ανοίγουν χωρίς να κλείνουν. Ας αφήσουμε τους ειδικούς να κάνουν τη δουλειά τους γι' αυτό και οι φορείς της αγοράς με τους πολίτες και τη Δημοτική Αρχή ας δούνε με ποιον τρόπο θα λύσουν ή θα συμφωνήσουν στα υπόλοιπα, κάτι το οποίο σας ξαναλέω είμαι πολύ αισιόδοξος, γιατί σήμερα σχεδόν η πλειοψηφία, για να μην πω η ολότητα των φορέων, συνομολογεί ότι πρέπει να υπάρξει ωράριο φορτοεκφόρτωσης και εμείς που ήρθαμε για να εφαρμόζουμε τα πράγματα και όχι για να τα αφήνουμε σε ένα διάλογο, νομίζω πως θα προχωρήσουμε με τη συμφωνή γνώμη των φορέων να υλοποιήσουμε αυτό που πρέπει.